Η βίλα μου στους λόφους του πηλίου καταπνίγονταν στο χρυσαφί φως της ύστερης ώρας. Τα τεράστια γυάλινα παράθυρα ήταν λευκανά ανοιχτά, αφήνοντας τον δροσερό αέρα του βουνού να δροσίσει τους χώρους και να αναμειχθεί με τη γλυκιά μυρωδιά των αρωματικών φυτών και των ψητών σπεσιαλιτέ που προετοιμάζονταν για τα αγαπημένα μας πρόσωπα. Γενέθλια 58. Ένας αριθμός που για πολλές γυναίκες σημαίνει αρχή του τέλους. Περιορισμοί. Ησυχία. Για μένα, την ναυσικά, δεν ήταν τίποτε παρά μια ακόμη απόδειξη ότι η ζωή πρέπει να ζείται ολοκληρωμένη, χωρίς φόβο και χωρίς δεσμούς. Άκουσα το χαρακτηριστικό σύριγμα του αυτοκινήτου του Μάρκου, του γαμπρού μου, που σταματούσε στην αυλή. Ένα χαμόγελο φυσιολογικά χάθηκε στα χείλη μου. Ο Μάρκος, πάντα καλοντυμένος, πάντα σωστός, κατέβηκε με την ακριβή του ελεγχόμενη κίνηση. Η Ελένη, η κόρη μου, αναδύθηκε από το αυτοκίνητο σαν φιγούρα από μια σκηνή ταινίας, φορώντας ένα συντηρητικό σεμνό φόρεμα και κρατώντας μια φωτογραφία κόκκινων τριαντάφυλλων, τα αγαπημένα μου. Ελπίζω, σκέφτηκα με ένα χιουμοριστικό χαμόγελο, ότι η μητέρα της θα τη διατηρήσει στα όρια της σήμερα. Ένα πονηρό, δολερό χαμόγελο διαδόθηκε στο πρόσωπό μου. Άνοιξα την πόρτα πριν καν χτυπήσουν. Στάθηκα στο κατόφλι και τους άφησα να με θαυμάσουν. Το σκούρο μπλε μετάξινο φόρεμα ακολουθούσε κάθε καμπύλη του σώματός μου. Ένα σώμα που φρόντιζα με σκληρή πειθαρχία και αυτοπεποίθηση. Τα καστανά μαλλιά μου ήταν ζυγισμένα σε μια εξαιρετική χαλαρή πλεξούδα και τα πιο κόκκινα παπούτσια με τακούνι αποκαλύπτουν την πρόσφατη ημέρα στα νύχια. Ένα ατολμήτο κόκκινο που γλιτώνει τη μυριστική λύση. Τον αγκάλιασα λίγο πιο σφιχτά από μικρόν με τόνο τι απαιτούσε η κοινωνική πρέπει. Εισπνέησα διακριτικά το ανδρικό του άρωμα. Ένα άρωμα σαν πρέσκο ξύλο και πιπέρι. Παρατήρησα το λεπτό τρέμουλο δυσφορίας στα μάτια της Ελένης. Ο Μάρκος κατέβασε ένα μικρό κουτί από την τσέπη του σακαγιού του. «Χρόνια πολλά, ναυσικά», είπε, και οι λέξεις του φόρτιζαν με ζεστή ειλικρίνεια. Το 5-8 είναι ακριβώς τα δυναμικά 6-4 αυτών των μέρων. Το σαλόνι εμβόλιασε με θόρυβο. Οι συζητήσεις περιστράφηκαν γύρω από θέματα δουλειάς, παιδιών, υγείας, όλα τα συνηθισμένα, ασήμαντα πράγματα που γέμιζαν τις μέρες των ανθρώπων χωρίς ουσία. «Ηρεμήσω», απάντησα με παιχνιδιάρικη τόνο. «Η ζωή είναι πολύ σύντομη για να τη ζούμε δίπλα σε ανθρώπους που μας βαρούν. Δεν πιστεύεις, Μάρκε?» Όλα τα βλέμματα στράφηκαν προς το μέρος του. Ένιωσα μια μικρή νίκη όταν τον δίδα να δυσκολεύεται λίγο. Τον κάλεσα κοντά μου στο τραπέζι, στη θέση τιμής στα δεξιά μου. Γέμισα το ποτήρι του με ένα ακριβό κόκκινο κρασί από το αμπελώνα του κοντινού κτήματος Φολόι. Για λίγα δευτερόλεπτα, όλος ο θόρυβος της γιορτής ήταν σαν απόμακρος ήχος. Εμείς δύο μόνο, εγώ και ο Μάρκος, υπήρχαμε σε έναν δικό μας κόσμο. Μια συμφωνία διαμορφώθηκε ανάμεσα μας σε αυτή την ησυχία. Ένιωθα ότι η νύχτα δεν θα ήταν απλά ένα επίσημο οικογενειακό δείπνο. Τα φώτα του κήπου άρχισαν να τροποποιούν τώρα και η μουσική άρχισε να παίζει ένα μείγμα παλιών παραδοσιακών τραγουδιών και αργών αλκοόλ. Η απόρριψη ήταν σαν ένα δημόσιο χαστούκι που με άφησε άναυδη για ένα λεπτό. Το χαμόγελο μου πάγωσε επί του προσώπου μου, αλλά γρήγορα το ανακάλυψα, δείχνοντας ότι δεν με επηρέασε. Ωστόσο, ο Μάρκος σηκώθηκε αμέσως και με εκείνη τη σιγουριά που έχουν μόνο οι άνθρωποι που αποφάσισαν να πάρουν σταθερή θέση, ήρθε κοντά μου. Του πρότεινα χορό με μια κίνηση. Το χαμόγελό μου αυτή τη φορά ήταν απολύτως αληθινό. Το φεγγαροφέγγος έκανε το μετάξι του φορέματός μου να κυματίζει σαν υγρό ασίμι. «Πες μου την αλήθεια, Μάρκε», είπα, χαμηλώνοντας τη φωνή μου. «Αδυνατείς να ζήσεις σε αυτή την προβλέψιμη, βαρετή ζωή. Βλέπω μια πείνα στα μάτια σου. Την ίδια πείνα που καταναλώνει και εμένα». Η σιωπή ανάμεσά μας ήταν σαν ένα φύσιμα. Εκείνος κοίταξε προς το σπίτι όπου τα φώτα και η μουσική ακόμη μιλούσαν, αλλά σαν από μακριά, σαν από άλλο κόσμο. Όταν τα μάτια του συναντήθησαν με τα δικά μου ξανά, ήταν σαν δύο βαθιές θάλασσες σε μια σκοτεινή νύχτα. «Η σιωπή σου είναι η πιο δυνατή απάντηση που θα μπορούσες να μου δώσεις», ψιθύρισα. Υπήρχε κάτι βάθος στην έκφρασή του.
Μια σκοτεινή περιέργεια που μου έδινε δύναμη και αυτοπεποίθηση. Το χέρι του ανέβηκε στη μέση μου και με τράβηξε πολύ κοντά. Ο κόσμος γύρω μας σταμάτησε να υπάρχει. Ο ήχος της φωνής της Ελένης, «Μαμά, πού είσαι», που ηχούσε από το παράθυρο του σπιτιού, έσπασε τη μαγεία. Απομακρυνθήκαμε, λαχανιασμένοι και λίγο αποσυντονισμένοι. Όταν γυρίσαμε μέσα, το αίμα μου πάγωσε. Η Ελένη στάθηκε στον κήπο, όχι μόνη, αλλά δίπλα σε έναν άντρα, τον Ερμή Δημοπούλου, έναν από τους κύριους ανταγωνιστές του Μάρκου στις επιχειρηματικές του σχέσεις. Η χειραψία τους ήταν οικία. Πολύ οικία. Ίσως και πολύ διάρκεια. Η κόρη μου γελούσε, ένα γέλιο που δεν είχα ακούσει ποτέ πριν. Ένα γέλιο που ήταν σχεδόν ιδιωτικό, σχεδόν προσωπικό. Το πρόσωπο του Μάρκου στρώθηκε. Κάτι σκληρό και κρύο εμφανίστηκε στα χαρακτηριστικά του. Τα χέρια του τέλειωσαν, σαν έκαναν προσπάθεια να κρατήσει κάτι που χύνονταν μέσα από τα δάχτυλά του. «Ας φύγουμε», είπα, και η φωνή μου ήταν τόσο παγωμένη όσο το πραγματικό χιόνι. Αρχικά αρνήθηκε να κινηθεί. Τον τράβηξα πιο σκληρά. Του ψιθύρισα σαν προειδοποίηση, «Όχι εδώ, όχι τώρα». Κατέβηκε σαν σε ένα όνειρο, ακολουθώντας τη δική μου χειρομαντία. Επιστρέψαμε στο αυτοκίνητο με απόλυτη ησυχία, χωρίς ένα μόνο δεύτερο βλέμμα πίσω. Η νύχτα ήταν άνδρας και ο κήπος, με τα φώτα του πάρτι, ήταν σαν στιθόσκηνη μιας ταινίας. Καθόμαστε στη σκοτεινή σαλόνι της βίλας, το ίδιο δωμάτιο όπου μόλις πριν από μερικές ώρες γιορτάζαμε τα γενέθλιά μου. Τώρα, η ατμόσφαιρα ήταν βαριά σαν μολύβι, αποπνέουσα μυστήριο και επικίνδυνο. Πήγα στο μπαρ και του χύνω ένα μεγάλο ποτήρι κονιάκ. Το ήπιε σχεδόν μηχανικά, σαν να ήταν νερό. Η νύχτα που ξεκίνησε σαν ένα συνηθισμένο πάρτι οικογενείας, τώρα ήταν κάτι εντελώς διαφορετικό. Ένα είδη δεσμό που χτίστηκε κάτω από το φως του φεγγαριού και χύθηκε με τις σκιές της εξαπάτησης. Ήταν μια συμφωνία που δεν είχε λέξεις, αλλά πολύ περισσότερη δύναμη. Από εκείνη την ακριβή στιγμή, το πάντα θα ήταν διαφορετικό. «Δεν μπορείς να επιστρέψεις εκεί απόψε», είπα, και η τόνος μου ήταν αποφασιστική. «Δεν θα πάρεις το αυτοκίνητό σου και δεν θα φύγεις από εδώ». Έχει παραιτηθεί από κάθε αντίσταση και δεν άνοιξε το στόμα του. Ήξερε ότι η ζωή που είχε γνωρίσει μέχρι τότε ήταν πλέον τέλος.